Ελάτε να σας δείξω αυτό το limited edition κρέπα πιστάτσιο, πώς φτιάχνεται στο πλέφορο. Το μείγμα της κρέπας έχει μέσα αλεύρι, αυγό, ζάχαρη, γάλα, βούτυρο. Ξεκινάμε και ανοίγουμε το μείγμα μας. Βάζουμε λίγο βούτυρο πάνω στην πλάκα. Έχει πάρει το χρώμα του η κρέπα μας από ό,τι έχετε δει. Θα το γυρίσουμε και θα το αφήσουμε λίγο να πάρει ένα παρόμοιο χρώμα. Και είναι ώρα να ξεκινήσουμε να το στρώνουμε. Θα το διπλώσουμε στη μέση. Θα βάλουμε το πιστάτσιο, το σπιτικό. Συνεχίζουμε τώρα που έχει λιώσει, βάζουμε σχεδόν όλες τις μπανάνες. Το διπλώνουμε. Θα βάλουμε λίγο το πιστάτσιο από πάνω. Θα βάλουμε το φιστίκι μας και οι μπανάνες που μείνανε στο πλάι. Σιρόπι λευκό και η κρέπα μας είναι έτοιμη. Εσύ θα το δοκίμαζες? Γράψτε μου στα σχόλια.